Δείτε το όπως το βλέπουμε κι εμείς. Πιστεύουμε ότι η τηλεόραση έχει μια αποστολή. Να μας δείξει το δρόμο για τη συλλογική προσπάθεια. Να μας κάνει να κλάψουμε. Να γελάσουμε. Να προβληματιστούμε. Να μάθουμε. Για τον κόσμο μακριά μας και τον κόσμο δίπλα μας. Πιστεύουμε ότι όσοι είναι αρκετά τρελοί ώστε να νομίζουν πώς μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα, είναι τελικά εκείνοι που τα αλλάζουν και γράφουν ιστορία. Η κυβέρνηση κλείνει τη δημόσια τηλεόραση. Μην τους αφήσεις. Ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση.